Είχε δίκιο ο κύριος Μπόγδανος και είχε δίκιο και ο κύριος Βελόπουλος. Η Αθήνα βάλετε αυτή τη στιγμή. Όσοι μένουμε στο κέντρο, ξέρετε, ο κύριος Λιάγκας και η κυρία Αφροδίτη Γραμμέλη, που πολύ τους σέβομαι και τους αγαπώ, μπορεί να μένουν στα προάστια κάπου. Γιατί δεν πάει στο κέντρο να μας πει πόσο ωραία είναι με τόσους λαθρομετανάστες στην Αθήνα που φοβόμαστε να βγάλουμε το σκύλο μια βόλτα το βράδυ? Το έχετε καταλάβει ότι είμαστε μειονότητα? Το έχετε καταλάβει ότι έχουμε φτάσει στο σημείο 0 και ότι δεν είναι η ώρα να παριστάνουμε τους ουμανιστές ότι τι κακό έχουν οι λαθρομετανάστες? Πάρα πολύ κακό έχουν. Ρίχνουν το βιωτικό επίπεδο της χώρας, γιατί δεν είναι άτομα τα οποία μπορούν να αξιοποιηθούν σωστά σαν εργατικό δυναμικό. Όταν έρχεσαι παράνομα, λειτουργείς επιβαρυντικά, λειτουργείς σαν παράσιτο. Έχουμε γίνει μειονότητα. Κυρία Γραμμέλη, δεν ξέρω που μένετε. Ελάτε λίγο στο κέντρο. Και αυτό που είπε, για μένα, δεν έχω ακούσει πιο μισογυνικό πράγμα να πω στη ζωή μου από αυτό που είπε η κυρία Γραμμέλη, ότι εκείνη θα πήγαινε στο Σύνταγμα. Την κόρη της θα την πήγαινε στο Σύνταγμα. Μπορεί να μην τη βιάζανε, όπως είπε. Όμως μπορεί να τη χουφτώναν, να το πω έτσι. Θα της άρεσε αυτό. Ή θα το έβαζε σε κίνδυνο. Δεν γίνεται να δεχόμαστε πολιτισμούς οι οποίοι είναι πολύ κατώτεροι μας. Εσείς θα πηγαίνατε έτσι πρωτοχρονιά στο Σύνταγμα? Όχι, δεν θα πήγαινα πρωτοχρονιά στο Σύνταγμα, γιατί θα φοβόμουν. Μία γυναίκα να βρεθεί εκεί ανάμεσα Ξαντιά, με άσπρο χρώμα δέρματος, μόνη της, ανάμεσα σε τόσους μαντράχαλους, είναι επικίνδυνο. Τρομοκρατημένες οι κοπέλες που προσπαθούν να περάσουν μέσα από το πλήθος. Πέφτουν στα χέρια των αλλοδαπών όμως. Και να είναι καλύτερο από το 5,8. Επίσης επικρατεί πανδαιμόνιο. Οι αστυνομικοί δεν μπορούν να παρέμβουν και οι Αθηναίοι γίνονται έρμεο των Αλβανών που γιορτάζουν. Εικόνες ντροπής και έσχους στην καρδιά της Αθήνας. Πλατεία Συντάγματος λίγο πριν την αλλαγή της χρονιάς. Ανυπεράσπιτες γυναίκες, μητέρες με μωρά στην αγκαλιά που βρέθηκαν στο κέντρο της Αθήνας για να υποδεχτούν τον νέο χρόνο. Έζησαν στιγμές φρίκης στα χέρια μεμονωμένων ομάδων αλλοδαπών, οι οποίοι τις χτυπούσαν. Όσο για την αστυνομία απλά παρακολουθούσε. Μου και είχε ασφάλεια, δεν κοβότανε και μου τράβαγε και το λαιμό μαζί. Δεν τρέμα η κατάσταση, τι να πούμε. Δείτε αυτό το κορίτσι που βρίσκεται ξαφνικά περικυκλωμένο από δεκάδες αλλοδαπούς οι οποίοι χειρονομούν σε βάρος της. Προσπαθεί να ξεφύγει, δεν τα καταφέρνει. Σε σπάσε λυγμούς, καλεί σε βοήθεια. Κανείς όμως δεν βρίσκεται εκεί για να τη βοηθήσει. Για 3 λεπτά της ώρας ζει εφιαλτικές στιγμές μέσα στον όχλο. Καταφέρνει μόνη να φτάσει έξω από το πλήθος. Με δάκρυα στα μάτια λέει στους αστυνομικούς που όλη αυτή την ώρα παρακολουθούσαν αμέτωχοι. Αυτό που συνέβαινε. Αυτό που είδα, μα το Θεό, δεν το έχω ξαναδεί. Πέσαν όλοι από πάνω μου, δηλαδή δεν το έχω ξανανιώσει αυτό. Έχασα την αδερφή μου, έχασα την άλλη την κοπελιά, ψαχνόμασταν. Πραγματικά οι χειρονομίες τους όχι απλά ήταν απρεπέστατες. Δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε καν που μας αγγίζουν. Δηλαδή... Σημαίνει ότι σε τίποτα... Κωνσταντίνε, θα πήγαινα στο Σύνταγμα και θα με βίαζαν. Αυτό θες να μου πεις. Κωνσταντίνε, θα πήγαινα στο Σύνταγμα και θα με βίαζαν. Αυτό θες να μου πεις. Τώρα θα τρελαθώ. Δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε καν που μας αγγίζουν. Δηλαδή δεν αφήσανε τίποτα. Ώρα 12:30.
Οι επιθέσεις έχουν επεκταθεί σε διάφορα σημεία της πλατείας. Η γυναίκα που βλέπετε έχει δίπλα της τα δύο της παιδιά. Μία μάζα πέφτει επάνω της. Προσπαθούν να ξεφύγουν. Πέφτουν κάτω. Μας αποφούσαν εχθρικά. Ένιωσα ότι απειλούμε. Είχαμε βάλει στη μέση το παιδί και τον σπρώχνανε να σπρώχνει το παιδί και το παιδί να σπρώχνει εμένα και φώναζε το παιδί μη με σπρώχνετε. Αυτό το έσχος στην πρώτη ευρωπαϊκή πρωτεύουσα που υποδέχτηκε το ευρώ συνεχίστηκε για πολλή ώρα ακόμα. Άλλη μια κοπέλα ζει εφιαλτικές στιγμές στα χέρια αυτών των συμμοριών. Κλαίει ασταμάτητα. Αυτό θέλω να σου πω ότι Μα τι λες τώρα, πού ζούμε, μια γυναίκα όμορφη, ξανθιά, μόνη της ανάμεσα σε 1000 Πακιστανούς θα είχε πρόβλημα. Βεβαίως. Εγώ την κόρη μου αν είχα δεν θα την άφηνα. Ούτε τη γυναίκα μου, ούτε την αδερφή μου, ούτε τη μάνα μου. Άφηνα και το γιο μου.